χορηγέ της ζωής και θησαυρέ πάντων των αγαθών, ευλόγησον των άρτων τούτων, των οποίων οι δούλοι σου προετοίμασαν και προσφέρουν, εις δόξαν συν και εις τιμήν και μνήμη του εναγής πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας, του ουρανοφάντορος και μεγάλου, αγίασον τους μεταλαμβάνοντας εξ αυτού, και χάρισε πάση της αδελφής υγεία ψυχής και σώματος. Κατεύθυνον προς το συμφέρον και ευάρεσον τα έργα των χειρών αυτών, πλήθυνον εν αγαθή στη ζωήν αυτών. Παράσχου δε πάση και παντί το κόσμο το αρξάμενον έτος, σωτήριον, ειρηνικών και καρποφόρων, πρεσβείες Περαγίας Θεοτόκου, του Εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάνω των Αγίων σου. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπισιμόν δόξα σοι. Ο Αναστάς εκ των νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τας πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού. Προστασίες των τιμίων απουρανίων δυνάμεων σωμάτων, τιμίων δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων δόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, πάντων των Αγίων των εμβιωτία διαλαμψάντων Αποστόλων, Ιεραρχών, Οσίων και Μαρτύρων, του Αγίου Δόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνησου, του Αγίου Δόξου Ιερομάρτυρος Πολυκάρπου Επισκόπου Σμύρνης, που τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε εμάς, σαγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Ενώσεως Κριτών Ιωτίας, αξιότιμοι και αγαπητοί προσκεκλημένοι και συνδετημόνες στο πνευματικό συμπόσιο αυτό, που βγαίνει μέσα από την πίστη και την παράδοση του γένους μας, της Βασιλόπιτας εννοώ. Θέλω να ευχαριστήσω για την ευγενική σας πρόσκληση, να είμαι και εγώ σήμερα εδώ συμμέτοχος της χαράς σας, τόσο με την κοπή της Βασιλόπιτας, αλλά και από ό,τι βλέπω και μιας όμορφης συναισθίασης, που ιδιαίτερα σήμερα το έχουμε ανάγκη, για επικοινωνία, για ψυχαγωγία, για έκφραση ομαδικής χαράς. Και βέβαια όλοι γνωρίζουμε, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε και αγαπητοί μου αδελφοί, τι σημαίνει κριτική, ψυχαγωγία, συναισθίαση, φιλοξενία και προπαντός λεβέντικη ψυχαγωγία. Γι' αυτό λοιπόν δράτω με της ευκαιρίας να εκφράσω τη χαρά μου που είμαι σε εσάς εδώ κοντά, που εκτός των άλλων, όπως ξέρετε κατάγομαι από ένα άλλο μικρό νησί, την Άξο, αλλά που όμως έχει πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Και να πω ότι η Απείρανθος, σε ένα ωραίο μας παραδοσιακό χωριό ορεινό στην Άξο, η μισή είναι Ανογιανή και η μισή είναι Σφακιανή. Νομίζω τον 15ο αιώνα δεν τους αντέχατε κάτω και τους στείλατε σε εμάς, αλλά όμως έκαναν ένα ωραίο χωριό, το διατήρησαν, δεν άλλαξαν τίποτα, δεν πάει αυτοκίνητο μέσα στους δρόμους του, αλλά όμως σήμερα είναι σήμα κατά τεθέν. Και βεβαίως από εκεί αναδείχθηκε και μια μεγάλη προσωπικότητα, ο Μακαρίτης, ο Μανώλης, ο Γλέζος, που αντιστάθηκε από νεαρός στη λέλεπα των ναζιστών, των Γερμανών, κατεβάζοντας μαζί με τον άλλο, το Σάντα, τη γερμανική σημαία από την Ακρόπολη, και ο οποίος αναδείχθηκε μετά και πολιτικός και πλήρης ημερών. Έφυγε αφήνοντας μια όμορφη παρακαταθήκη ζωής και αγώνους και αντιστάσεων σε ό,τι είναι βίο και σε ό,τι θέλει να επιβληθεί. Ευλογητός Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και σε αιώνας αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την γην εξήλθεν οφθόγκος σου, ως δεξαμένη τον λόγο σου, διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας τη φύση των όντων ετράρωσας, τα των ανθρώπων
Χριστόν τον Θεόν νικέτευε, θωρήσαστε ημί το μεγαέλεον. Ποιον Άγιο έχει προστάτη, Πρόεδρε, ποιον Άγιο έχει προστάτη. Άγια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, βίωτον τους εφόρους ανεφημίσομεν, Λουκάν Απόστολον Ρούφων στηρίου κρέους Λουκάν, Σεραφείμ Νικήτα κλίμεντα μελέτη, Εφραίμ τον κατούν Αγιώτη, Ριγίνων και Συγερμανών, Ιωάννη τον σοφόν επίσκοπο καλοτένη, αυτόν λυτάστασα όκρους, προς το σωτήρα εκδεχόμενοι, και νικιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θεόν των όλων υπερουσιόντος, την ενιάμψιον ευλόγησον περίοδον, σώζον το ελέγησον το απείρο ικτήρμον, πάντα στους λατρεύοντας ή το μόνο δεσπότη, και εκβόντας φοβολίτρωτα επορών πάση, το έκτος χορήγησον. Τον ουρανοφάντορα του Χριστού, μίστη του Δεσπότου, τον φωστήρα των φαΐνων, τον Κεσαρίας και Καπαδόκων χώρας, βασιλείων των Μέγαν, πάντες τιμήσομε. Ελέησον ημάς ο Θεός και τον Μέγα ελαιός σου, διόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι διόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι διόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Γεωργίου. Τον έτη δέσποτα. Και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και ουσίας εν αυτό, το καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ του εγκυθήν των έννοι αυτών της Χριστότος του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και άφεσης των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και των δόξων χριστιανών, του Προέδρου, των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου Και των μελών του Συλλόγου και των των μελών του Συλλόγου, της Ενώσεως Κρητό, Βιωτίας, Υγείας και Θείας Βοηθείας υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τριν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Τι βλέπω που θα κρυώσει τα φαγητά. Είμαστε σε μια εποχή ξεχωριστή. Εμείς οι παλιότεροι έχουμε άλλες ρίζες, κύριε Πρόεδρε. Εσείς οι νεότεροι, και ειδικά από εδώ οι νεολαίοι, έχετε έχετε εμπειρίες πιο πολύ στα σύγχρονα πράγματα, στο διαδίκτυο, που εμείς δεν τα πάμε καλά. Αλλά όμως κάποια πράγματα αποτελούν τις ρίζες της ζωής. Και εσείς οι κριτικοί έχετε πιο βαθιές ρίζες. Όχι μόνο γιατί έχετε τα ριζίτικα τραγούδια, αλλά γιατί έχετε βαθιές ρίζες στην ιστορία. Είχα τη χαρά να γνωρίσω από κοντά και να με φιλοξενήσει παλιότερα μακαρίτης ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης, ο Τιμόθεος.
Ένας άνθρωπος πολύ δραστήριος που δημιούργησε και την Παναγία την Καλυβιανή, αυτός ήταν. Αλλά και οι άλλοι ιεράρχες, με πρώτο τον Μακαρίτη, τον αγαπητό, τον Πολύκλαυστο, τον Νεκτάριο, τον Πέτρας. Και θα ήθελα να στείλω και μήνυμα σεβασμού και αγάπης και χαιρετισμό στους νυν επισκόπους σας, όσο τον Αρχιεπίσκοπο Ευγένιο, που έχουμε πολύ φιλία το 2005, όσο και όλους τους άλλους ιεράρχες. Τελευταία φορά ήμουνα στη χειροτονία του νέου επισκόπου του Γνωσού Μεθοδίου. Και για άλλη μια φορά χάρηκα και πριν από ένα χρόνο, το 23-2 χρόνια, ήμουνα πάλι στην εορτή της Πατριαρχικής Σχολής των υποψηφίων κληρικών. Θα ήθελα λοιπόν να παρακαλέσω να κρατήσετε την παράδοσή σας. Εγώ αξιώθηκα να γνωρίσω τον Μακαρίτη τον Ειρηναίο, τον Γαλανάκη, τον Μητροπολίτη Κισάμου και Σελήνου. Από το 1970, κάποιοι δεν είχαν γεννηθεί. Ήταν μια χαρισματική προσωπικότητα, όπως και τον Επικλίνης Οδύνης, τον ύμνου Επισόντα Αρχιεπίσκοπο Ειρηναίο, ο οποίος συνεδρίασε τη δραστηριότητα με την πνευματικότητα, την ευγένεια και την αγάπη και προπαντός και το αγκάλιασμα της παράδοσης. Είναι και αυτά πολύ σπουδαία πράγματα. Ξεχωριστή φιλία έχω τον Μητροπολίτη Αρκαλοχωρίου και Πανεπιστημιακό τον Ανδρέα, το Κιδωνίας και Αποκορώνου Δαμασκηνό, αλλά και όλους. Το Ρεθύμνης καινούριο, το χαμογελαστό Πάοντε τον Πρόδρομο και τους άλλους επισκόπους. Κρατήστε λοιπόν την παράδοσή σας. Όσο μπορείτε, ποτίστε τα παιδιά σας και τα εγγόνια σας όμορφα όμως, όχι με το ζώο. Και προπαντός δείξτε τους ότι η κοινή χαρά, η κοινή ψυχαγωγία, η συνέβρεση στο τραπέζι, να πιούμε μια τσικουδιά, είναι ευκαιρία επικοινωνίας. Οι άνθρωποι σήμερα χάνονται, πνίγονται και οι νέοι άνθρωποι και τα νέα μας παιδιά εγκλωβίζονται. Τους προσφέρουν τόσα πολλά η τεχνολογία που στο τέλος τους παίρνει όλο τον χρόνο, και διορθώστε με αν δεν είναι έτσι, εσείς εδώ είναι ο λέει, που τα πνίγει και δεν βλέπουν τίποτα άλλο παρά μόνο αυτό που είναι μπροστά τους. Δεν τους υποτιμώ, συμμερίζω ή έχω πολύ πόνο γιατί έχουμε σε νέους ανθρώπους δυσάρεστα αποτελέσματα. Φοβάμαι ότι είναι ένα πνίξιμο. Γι' αυτό λοιπόν κρατήστε, θα μας χρειαστεί η παράδοση, η κριτική. Γιατί που δεν κατέθεσε ποτέ τα όπλα και που έχει καμαρώσει η ανθρωπότητα την ευαιδιά, την αντριοσύνη και την γενναιότητα, όχι μόνο στη μάχη της Κρήτης, αλλά σε πάρα πολλές ευκαιρίες και τομείς. Να ευχηθώ λοιπόν ο σύλλογος σας να προοδεύει, να μεταλαμπαδεύει εδώ στην ευλογημένη γη της Βιωτίας και της Αυλίδος. Εκείνα τα βιώματα και τα μηνύματα τα δικά σας, τα οποία είναι πολύ σημαντικά, και ασφαλώς η κάθε αναστροφή σας με τους στόχους θα είναι πάρα πολύ ενισχυτική, γιατί όλοι έχουμε ανάγκη. Ο ένας από τον άλλο, αλλά και κάποιοι που έχουν περισσότερα βιώματα και μηνύματα μέσα από την ιστορία και τη ζωή, είναι χρέος να τα προσφέρουν, όπως έλεγε ο Μακαρίτης πλέον και έμεινος δασκαλός μας, ο Αναστάσιος, ο Αρχιεπίσκοπος Αλβανίας, ότι δεν τα κρατάμε μόνο για τον εαυτό μας, αλλά τα μοιραζόμαστε, τα προσφέρουμε σε όλους τους ανθρώπους. Καλή χρονιά ευλογημένη, καλή δύναμη, είμαστε τώρα στο Τριώδιο. Να ευχηθούμε δύναμη και υγεία σε όλους σας, τα παιδιά σας, τις οικογένειές σας, και σας παρακαλώ και πάλι για άλλη μια φορά, κρατήστε τα όμορφα βιώματα και την παράδοση που γνωρίζετε από τους γονείς σας. Και όσο μπορείτε, κολλιάστε τα παιδιά και τα εγγόνια σας. Όχι με το ζόρι, αλλά με την πειθό, με την φιλότιμη. Όπως θα μας έλεγε ο Όσιος Πορφύριος, που εδώ είναι γειτονικό μας στο μοναστήρι. Καλή πρόοδο στο σύλλογό σας,
δύναμη και υγεία σε όλους. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Των Αγίου Δεσπότημων, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλές απόκριες και καλή Σαρακοστή. Είναι η 55η πίτα και ελπίζω ότι είναι η τελευταία. Και το μαχαίρι είναι κριτικό, μωρέ. Δεν γράφει τίποτα. Δεν σε ξεχνώ, λέει, έχει και την Κρήτη και την Κύπρο. Το κέρδισες. Πού είναι το Συμβουλίο? Όλοι με το Συμβουλίο. Με υγεία των καινούργιων χρόνων. Και να τους πείτε άλλη φορά να βάζουν σάκαρη. Γιατί νερό είναι.